Φτιάξου. Στους 99,8 χρόνοι σαν Αντρανιξιστάκης είναι ακριβώς απέναντί μου. Θέλω καταρχήν να απευθύνεις ένα χαιρετισμό σε όλους αυτούς που σε βλέπουν στο ίντερνετ. Σε βλέπουν στο ίντερνετ, θέλω πάθος να βγάλεις έτσι, βγάλε και το ύφος, έτσι κάνει λίγο το μάτι σου έτσι να το και σεξουαλικό βλέμμα, κοιτώντας εδώ κάνε έτσι λίγο σεξουαλικό έτσι. Έτσι, μπράβο, έτσι. Καλησπέρα σας. Έτσι, μπράβο. Καταρχήν, δελτίο καιρού θέλω, πώς βλέπεις τον καιρό το χθεσινό, πες μου, για σήμερα. Το χθεσινό ήταν καλύτερος, ναι. Σήμερα από ό,τι βλέπω, ναι. Έχει λίγο ψηλοβροχούλα. Σε τι ύψος περίπου είναι η βροχούλα? Δεν ξέρω. Γιατί είναι ψηλό βροχούλα. Βγαίνει και σε χοντρό βροχούλα, αλλά τώρα κάνει δίαιτα λόγω της κρίσης και λόγω αυτής, έτσι. Αυτό μάλλον. Ναι. Και θέλω τώρα πρόβλεψη καιρού για τον Buenos Aires. Για τον Buenos Aires δεν ξέρω. Για τον Buenos. Ούτε εκεί. Θέλω να μου κάνεις μια πρόβλεψη γενική. Λοιπόν, για την Αργεντινή, μην με απογοητεύσεις. Περιμένει η Άννα τον καιρό στο Buenos Aires αυτή τη στιγμή. Πες το χρυσινό καιρό. Στην Αργεντινή μάλλον θα έχει βροχές, ναι. Να σου πω. Ναι, μάλλον ή με τον ίδιο. Βροχές και ζέστη. Και ζέστη μαζί, 2 σε 1 και άμα δεν βρέξει θα χιονίσει. Μάλλον. Πες ένα ευχαριστώ στους ακροατές που σε βλέπουν στο ίντερνετ, έχεις γίνει φίρμα μεγάλη. Ευχαριστώ παιδί. Ναι, πάμε!